Κοντά στις δυτικές ακτές της Πελοποννήσου, στη μαγευτική κοιλάδα του Αλφιού ποταμού, εν το καλύστο της Ελλάδας τόπο κατά τον Μεσσία, βρίσκεται η Ολυμπία, ένα δοξασμένο ιερό αφιερωμένο στον Θεία, τον Πατέρα Θεών και ανθρώπων. Κάτω από το λόφο του Κρονίου απλώνεται η Άλθης, το ιερό άλσος της Ολυμπίας. Εδώ λατρεύτηκε ο Δίας και οι άλλοι θεοί. Εδώ γεννήθηκαν οι Ολυμπιακοί Αγώνες, οι μεγάλες πανανθρώπινες αξίες και τα αγνά ιδανικά του αθλητισμού και του Ολυμπισμού. Εδώ οι άνθρωποι έμαθαν να συναγωνίζονται με τους κανόνες της ευγενούς άμυλας, στοχεύοντας στο υψηλό ιδανικό της αρμονίας, νου και κορμιού, μόνο για την τιμή και τη δόξα που συμβόλιζε το ταπεινό στιφάνι του Ηλιάς, ο Κότεινος, που ήταν το έπαθλο των αγώνων. 2 ημέρες πριν την έναρξη των αγώνων, αθλητές, κριτές και επίσημοι ξεκίνησαν σε εκπομπή από την Ήλιδα και έφταναν στην Ολυμπία διανύοντας την Ιερά Οδό. Η αναγγελία των αγώνων γινόταν από τους ποντοφόρους που στεφανωμένοι με κλαδιά ελιάς μετέφεραν το μήνυμα της Ιερής Εκεχηρίας από πόλη σε πόλη. Ο δεσμός της Εκεχηρίας, Έχο και Χίρ, καθιερώθηκε στα 776 π.Χ. από τον Ήφιτο. Κατά τη διάρκεια της σταματούσε κάθε εχθροπληξία, απαγορεύονταν η είσοδος στην Ηλία σε οπλισμένο ή ομάδα στρατό, καθώς και η εκτέλεση οποιασδήποτε θανατικής καταδίκης. Παραβίαση της εκεχηρίας σήμαινε τον αποκλεισμό από τους αγώνες. Οι αγώνες ήταν η γυμνική και η ιππική. Οι γυμνικοί τελούνταν στο στάδιο και οι ιππικοί στον υπόδρομο. Οι επίλεκτοι αθλητές των πόλεων που είχαν προετοιμαστεί με τις οδηγίες του παιδοτρίβη και του γυμναστή, προετοιμάζονταν όλοι μαζί στα 2 γυμναστήρια και στην παλέστρα της πόλης. Εκεί οι Ελλανοδίκες απέκλειαν τους αθλητές που δεν ήταν καλά προετοιμασμένοι, έτσι στο στάδιο της Ολυμπίας να αγωνιστεί ο ανθός της Ολυμπιακής Ελλάδος. Οι αλήφτες πριν την προπόνηση άλυφαν το σώμα των αθλητών με λάδι για να μαλακώσουν οι μύες. Στη συνέχεια έριχναν πάνω τους ψηλή άμμο για να αποφεύγεται η ολίσθηση κατά την προπόνηση. Η προετοιμασία αυτή γινόταν σε ειδικούς χώρους της παλέστρας, το ελαιοθέσιον και το κονιστήριον. Μετά την προπόνηση, οι αθλητές αφαιρούσαν από το σώμα τους το λάδι, τη σκόνη και τον υδρότα με τις ξύστρες και στη συνέχεια χρησιμοποιούσαν για τελικό καθαρισμό τα λουτρά. Βρισκόμαστε στο βουλευτήριο, όπου εδώ την πρώτη μέρα των Ολυμπιακών Αγώνων, οι αθλητές, οι συγγενείς τους καθώς και οι κριτές έδιναν τον ιερό όρκο μπροστά στο άγαλμα του ορκίου Διός ότι θα τηρήσουν τους κανόνες. Στη συνέχεια γινόταν η καταγραφή των αθλητών, η κατανομή τους στα αγωνίσματα και η κλήρωσή τους κατά ζεύγη ή με τη σειρά που θα αγωνίζονταν. Κοντά στην είσοδο του σταδίου τελούνταν οι αγώνες των Σαλπικτών και των Κηρύκων. Το απόγευμα γίνονταν θυσίες και χρησμοδοσίες. Επίσης, φιλόσοφοι, ιστορικοί και ποιητές απήγγελαν λόγους στη συναθρήση. Τη δεύτερη ημέρα των αρχαίων Ολυμπιακών Αγώνων υπήρχαν τα αθλήματα στάδιο δρόμου παιδών, πάλι, πυγμή και παγκράτιο παιδών. Την τρίτη μέρα διεξάγονταν ενηματοδρομίες και τα ιππικά αγωνίσματα στον υπόδρομο. Το απόγευμα γίνονταν στο στάδιο το αγώνισμα του πεντάφυλλου. Άλμα, δίσκος, δρόμος, ακόντιο και πάλι. Το βράδυ θυσίαζαν ένα μαύρο κρυάρι προς τιμήν του Πέλοπα, η τρίτη του αγωνίσματος της ορματοδρομίας. Η τέταρτη μέρα που συνέπιπτε με τη Μεγάλη Πανσέλινο του καλοκαιριού άρχιζε με μεγαλοπρεπή πομπή. Αθλητές, Ελλανοδίκες και θεωρίες ξεκινούσαν από το γυμνάσιο ή το Πριτανείο και έφταναν στο μεγάλο βωμό του Διός, όπου γινόταν θυσία 100 ζώων, γνωστή σε όλους μας εκατομβή. Ακολουθούσαν οι αγώνες δρόμου πάλης, πυγμής και παγκρατίου ανδρών. Η μέρα τελείωνε με την επειτοδρομία. Η πέμπτη και τελευταία μέρα των αγώνων ήταν αφιερωμένη στη βράβευση των αθλητών. Οι νικητές πήγαιναν στο ναό του Διός, όπου τους στεφάνωνε με τον Κότεινο ο πρεσβύτερος των Ελληνοδικών. Ακολουθούσε επίσημο γεύμα στο Πριτανείο και εορταστικές εκδηλώσεις που διαρκούσαν μέχρι το βράδυ. Κατά μήκος της οδού που οδηγεί στο στάδιο ήταν στημένοι στη σειρά οι Ζάνες, πληθυντικός του Ζεφ Ζανός, χάλκινα αγάλματα του Διός που κατασκευάζονταν από τις χρηματικές ποινές των αθλητών, οι οποίοι παρέμβαιναν τους κανόνες των αγώνων.
Σήμερα έχουν απομείνει μόνο οι βάσεις των αγαλμάτων αυτών, που ήταν συνολικά 16. Στο βουλευτήριο εξετάζονταν επίσης οι ενστάσεις και οι παραβιάσεις των αθλητών και αποφασίζονταν οι ποινές. Οι γυναίκες δεν μπορούσαν να λάβουν μέρος στους Ολυμπιακούς Αγώνες παρά μόνο ως ιδιοκτήτρες αλόγων ή αρμάδες στα ιππικά αγωνίσματα. Η μόνη γυναίκα που παρέβη τον κανόνα ήταν η Καλυπάτηρα, η οποία προερχόταν από οικογένεια Ολυμπιονικών. Όταν έλαβε μέρος στους Ολυμπιακούς Αγώνες, ο μικρότερος της γιος θέλησε να τον καμαρώσει. Έτσι μεταφιέστηκε σε γυμναστή και μπήκε στο στάδιο. Όταν ο γιος της νίκησε, εκείνη από τη χαρά της πετάχτηκε να τον αγκαλιάσει και τότε της έπεσε ο γειτόνας που φορούσε και αποκαλύφθηκε το φύλο. Ωστόσο, οι κριτές δεν την τιμώρησαν επειδή άνοικε σε οικογένεια Ολυμπιονικών. Πριν το 1896 γίνεται ιδιαίτερη αναφορά στο Ολυμπιακό κίνημα και στις προσπάθειες αναβίωσης των αγώνων, με σημαντικότερη αυτή του ΕΦ-ΖΑΠΑ, έως και την ιστορική χρονολογία κατά την οποία επιτεύχθηκε η αναβίωση του σημαντικότερου αθλητικού θεσμού της αρχαιότητας από τον Γάλλο αριστοκράτη Πιέρ ντε Κουμπερτέν. Αυτός εδώ είναι ο βωμός της Σύρας, όπου γίνεται η αφή της Ολυμπιακής Φλόγας. Αυτό ξεκίνησε από την Ολυμπιάδα του Βερολίνου το 1936 και στη συνέχεια καθιερώθηκε για όλους τους Ολυμπιακούς Αγώνες. Πείτε μας δύο λόγια σχετικά με το χρυσελεφάντινο άγαλμα του Ολύμπιου Διός. Σχετικά λοιπόν με το χρυσελεφάντινο άγαλμα του Διός, εκείνο που είναι γνωστό ευρύτερα είναι ότι αποτελούσε ένα από τα 7 θαύματα του αρχαίου κόσμου. Είναι δυστυχώς χαμένο, δεν εντοπίστηκε δηλαδή κατά τη διάρκεια των ανασκαφών, οι οποίες να σημειώσουμε ότι συνεχίζονται από το Γερμανικό Αρχαιολογικό Ινστιτούτο σε συνεργασία και με την υπηρεσία μας. Ωστόσο γνωρίζουμε για την ύπαρξή του μέσα από τις πηγές. Το αναφέρει και ο Παυσανίας στο έργο του Ελλάδος Περιήγηση και ο Στράβων, αλλά και πολλοί άλλοι. Προκαλούσε την εντύπωση σε όποιον το αντίκριζε και μάλιστα ο Στράβων μας αναφέρει ότι ήταν τρόπον την ένα αξιοθέατο στα ρωμαϊκά χρόνια και έρχονταν από κάθε γωνιά της τότε κόσμου για να το θαυμάσουν και μάλιστα όπως είχε τύχει να το αντικρίσει δεν μπορούσε να πεθάνει δυστυχισμένος και επομένως έπρεπε να έχει το καλύτερο δυνατό άγαλμα, να του είχαν προσφέρει το καλύτερο που μπορούσαν οι άνθρωποι εκείνης της εποχής και γι' αυτό διάλεξαν τον Φιδία για να το κατασκευάσει και ο Φιδίας τα κατάφερε πολύ καλά. Ωραία. Θέλουμε να μας πείτε πώς αποκαταστάθηκε ο χώρος μετά από τις πυρκαγιές το 2007, γιατί μάθαμε ότι έγινε μεγάλη καταστροφή. Όλος ο κόσμος έγινε μάρτυρας μέσω των τηλεοράσεων περισσότερο, αλλά έζησαν δηλαδή την καταστροφή του τοπίου από τις πυρκαγιές του 2007. Αμέσως την επόμενη μέρα ξεκίνησε μια μεγάλη προσπάθεια από τις κρατικές υπηρεσίες αλλά και από το Υπουργείο Πολιτισμού σε συντονισμό για να αποκαταστήσουν ότι γρήγορα γινόταν αυτή την φοβερή βλάβη που είχε υποστεί το τοπίο της Ολυμπίας.